Πρέπει να τραβήξουμε φωτογραφία για το thumbnail, να ξέρεις. Ωχ, ναι. Ναι, θέλεις να κάνουμε κανένα... Κάτσε να πάρω λίγο πόζα. Κάτσε. Παιχταράδες μου, τι μου κάνετε, καλησπέρα και καλώς ήρθατε στο πρώτο podcast εδώ πέρα, τέλος πάντων, που λέγεται Astrotalks. Και σήμερα στην παρέα μου δεν μπορούσα να έχω κάποιον άλλον από τον Astrobuddie, τέλος πάντων, που τόσα χρόνια είμαστε μαζί παρέα, τον Θέμη τον Καρτέρη. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα και καλώς. Ευχαριστώ πολύ την πρόσκληση. Εσύ μου το ζήτησες, μου λες τι θα να με καλέσεις, όχι βλάκες ρε. Ναι, γιατί όλο κάνεις βίντεο για πράγματα και για μένα δεν με έχεις καλέσει ακόμα. Ναι, δεν τον έχω καλέσει ακόμα. Το Astrotalks έχει ως εξής. Στην ουσία θα μαζεύουμε αστροφωτογράφους, παύλα φίλους, παύλα δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθεί όλη αυτή η φάση με τις εκπομπές συγκεκριμένες, και θα τους κάνουμε 5 με 6 συγκεκριμένες ερωτήσεις που θα έχουν σχέση με το θέμα την αστρονομία, παύλα αστροφωτογραφία. Κατάλαβες Θέμη, να δω τι απαντήσεις θα πάρει. Πάμε να ξεκινήσουμε, Θεμάκο μου, με την πρώτη ερώτηση που... Πριν ξεκινήσεις. Α, τι θέλεις, για πες μου. Περίμενε. Like, subscribe. Περίμενε. Κάτι θα μου φέρει. Α! Λοιπόν, Κάτσε. αυτό εδώ, φιλαράκι, ήταν το δώρο του φίλου Νίκου. Μόλις είχε πάρει την πρώτη πρέσα για πλακάκια. Ναι. Ήταν και η πρώτη αστροφωτογραφία που είχα βγάλει με νέα κάμερα, γιατί πράγματα. Την έχεις ακόμα όμως. Φίλε, πολλά χρόνια και το προσέχω σε όλες τις έχω αλλάξει 10 σπίτια. Το προσέχω σαν κόριο οφθαλμού. Χαίρομαι ρε φίλε. Και το έχεις εκεί και σε περίοπτη θέση κιόλας. Ναι. Γαμώτο. Μπράβο ρε Θέμη. Τρομερό, έτσι. Ευχαριστώ. Ήταν παιδιά όταν δούλευα παλιά σε ένα κατάστημα τέλος πάντων στο Σταμπάτο που βγάζουμε και τα μπλουζάκια μας. Θα μάθετε για τα merch στην πορεία. Όταν γνωριστήκαμε με το Θέμη δούλευα εκεί πέρα. Και λέω, ξέρεις κάτι, σου κάνουμε κανένα δώρο, και πήγα και του πρέσαρα τη φωτογραφία του, τη Ροζέτα, που ήταν η καλύτερη του φωτογραφία εκείνη την περίοδο. Καλά, αυτή η φωτογραφία, παιδιά, για τότε ήταν, νομίζω, ό,τι καλύτερο υπάρχει. Λοιπόν, Θεμάκο, είσαι ready? Ναι, αγορνά. Θέμη, θέλω να σου κάνω μία ερώτηση που είναι λίγο προσωπική. Εντάξει, δεν είναι μέσα σε αυτές εδώ πέρα τις ερωτήσεις. Θέλω να μου πεις ποιος είσαι και τι κάνεις σε αυτή τη ζωή. Σε αυτή τη ζωή. Σε αυτή τη ζωή. Λοιπόν, αισίως έχω φτάσει, έκλεισα τα 40 αισίως, έτσι. Το 15 γεννηθείς. Πολύ χρόνος. Το όνομά μου είναι Θέμης Καρτέρης. Πολλοί θα με ξέρουν και σαν Αστροθέμη. Η πιο παλή σαν Θέμης ο Γαλαξιάκιας. Αυτό δεν το θυμάμαι εγώ. Θέμης ο Γαλαξιάκιας, τότε που ζωγράφιζες. Ναι. Τότε που ζωγράφιζες. Ναι. Ζωγράφιζε γαλαξίες, παιδιά. Δουλεύω στον Καυκά τα τελευταία χρόνια, 10 προς 11. Οικογένεια. Και οικογένεια, παιδιά. Και πλέον μένω μόνιμα Θεσσαλονίκη. Στο Πλαγιάρι, μια περιοχή της Θεσσαλονίκης. Αγάπαμε Θεσσαλονίκη. Φοβερά παιδιά να έρθετε. Εγώ μου άρεσε πάρα πολύ. Έχουμε. Ναι. Μπουγάτσα με κύμα έφαγες? Έφαγα, αλλά για το καλύτερο μαγαζί. Εντάξει, οκ. Next time. Άστο, ναι. Και τώρα, τα τελευταία χρόνια με τα παιδιά έχουμε μείνει λίγο πίσω σαν αφορά το φωτογραφικό. Το παλεύουμε όσο μπορούμε. Σούπερ. Και θα δείξει και η πορεία πώς θα πάμε. Σούπερ, Θεμάρα μου. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας εκμνηστηρεύτηκες τις προσωπικές σου πληροφορίες και κατάσταση της ζωής σου. Και μαλαγίες. Πάμε να μιλήσουμε τώρα. Πάμε. Σοβαρά. Άστα τώρα τα. Πάμε στα σοβαρά τώρα, φίλε. Λοιπόν, ήταν δεις που τις έχω γράψει ερωτήσεις, να ξέρεις. Τις έγραψα πριν από 15 λεπτά. Σηκώθηκα και λέω πρέπει να κάνω κάποιες ερωτήσεις στα παιδιά που θα ξεκινήσουμε για τα βίντεο. Για μας. Και βέβαια αυτές μπορούν να αλλάξουν κάποια στιγμή στο μέλλον, γιατί αυτές έγραψες στο ποδάρι. Λοιπόν, Θεμάκο μου, ερώτηση νούμερο 1. Τι εξοπλισμό φωτογραφικό έχεις, ή μάλλον αστρονομικό εξοπλισμό έχεις? Κοίτα, εγώ τα τελευταία χρόνια ασχολούμαι με αστροφωτογραφία. Δεν έχω ούτε προσοφθάλμιο που λέμε. Είναι όλος καθαρά φωτογραφικός ο εξοπλισμός. Έχουμε επενδύσει όλα μου τα πράγματα στην Pegasus Astro, οπότε ξεκινάμε με τη βάση που είναι και η καρδιά του συστήματος. Είναι η Nix 101 η version 2. Που να πω ότι είναι ελληνική εταιρεία, έτσι, Pegasus Astro, του Άγγελου και του Βαγγέλη. Ναι, του Άγγελου του Χαγιά και του Βαγγέλη του Σουγλάκου, που είναι στην Κερατέα. Η βάση είναι αυτή. Τώρα, το τηλεσκόπιο το άλλαξα πέρσι. Έχω ένα νευτόνιο της εταιρείας Lacerta, 8 inches f4 νευτόνιο. Και μετά κλασικά σε κάμερα πάμε μονόχρωμη QHY 8. Τροχό φίλτρων. QHY 8. QHY 8. Κόψτε το.
Όχι, δεν πειράζει. Παιδιά, είχε QHY. Είχα κάνει αυτό, ναι, sorry, μην άψε. Δεν πειράζει. QHY 268. QHY 268. Εντάξει, το 8 το πέτυχα, 2 ψηφία με λοιπόν. Δεν πειράζει. Η οποία είναι με τον τροχό το φίλτρο της QHY, μαζί με ένα set αντλία, 36 χιλιοστά unmounted είναι αυτά, είναι σκέτα το γυαλάκι. Ωραία. Με όλη την παλέτα LRGB, υδρογόνο, οξυγόνο, θείο, SHO. Ο AG. Ναι, δουλεύεις με Ofax Guider. Πολύ σημαντικό, παιδιά. Κάποια στιγμή θα το συζητήσουμε αυτό. Ναι, και επίσης επένδυσα, που σου είπα και προηγουμένως, στο να βάλω καλύτερο εστιαστή. Οπότε έχω πήγα στο Astro τον Prodigy, που είναι και τρίντσος. Οκ. Ναι. Που είναι αυτόματος αυτός νομίζω, κιόλας. Αυτός είναι, ναι. Στην ουσία αντί να έχεις το μοτελάκι που παίρνει κλασικά ο κόσμος, αλλάζεις όλο τον εστιαστή, είναι fix, zero backlash. Μπράβο. Και δεν είναι και flex, δεν έχει τίποτα, είναι πεναόλα. Τίποτα, είναι μπετό εστιαστής. Συν ακόμα, επειδή ήθελα να το έχω, ίσως το σύστημα να πήγαινε για remote observatory, συν έναν rotator, πήγα στο Astro πάλι, το Falcon, το version 2. Όλα αυτά τώρα τα συνδέονται πάνω σε ένα Nook, το οποίο είναι πάνω στο τηλεσκόπιο, ένα Eternal Nook, και παίρνω remote όλο το σύστημα μέσω από iPad. Από απόσταση δηλαδή χειρίζεσαι για την υπολογιστή σου. Ναι, ακόμα και στο βουνό να πάω, θέλω να το έχω έτοιμο στημένο, απλά το στείνω, το ανοίγω και πάω στο iPad. Μπράβο, και έχω έτοιμη τη βραδιά, πατάω το play και είσαι και στη σκηνή μέσα, δηλαδή στο αυτοκίνητο που λέει ο λόγος ζεσταίνεσαι και αυτό το αφήνεις και φωτογραφίζει. Ξέρεις τι γίνεται, επειδή πλέον πάω και με τα παιδιά, δεν θέλω να ασχολούμαι πολύ με το τηλεσκόπιο, θέλω να είναι ψηλό έτοιμο να το πω. Οπότε το πατάω το play και φεύγω. Σούπερ. Και όλα αυτά με τρυπόδι EQ6. Για πιο στιβαρότητα. Skywatcher, φίλε. Εγγύηση. Να μην έχουμε και ένα Skywatcher. Να μην ρωτήσω κοστολόγιο, δεν χρειάζεται να τα βγάλουμε αυτά στη φορά. Όχι, με σκητάνε. Μας ακούνε. Θεμακό, ερώτηση νούμερο 2. Η ερώτηση είναι απλή. Τι θα ήθελες να αγοράσεις? Αν είχες budget unlimited, τι θα ήθελες να αγοράσεις? Έχεις βάλει ποτέ κάτι στο μυαλό σου, λες ρε παιδί μου, κοίτα, θα ήθελα να αγοράσω κάτι, ας πούμε, κάτι? Θα σου πω, δεν θα ήθελα να αγοράσω κάτι αστρονομικό. Θα ήθελα να είχα τη δυνατότητα να κάνω ένα αστεροσκοπείο κάπου και να τα έχω όλα remote. Δηλαδή τα λεφτά να τα ρίχνε κατευθείαν εκεί και να μπαινε αυτό μέσα. Ο πόνος κάθε αστροφωτογράφου, να ξέρετε. Τι να σου πω κάτι, τα υλικά τα έχω. Δεν έχω το χρόνο και το μέρος για να πάω να βγάλω πλέον. Ωραίο. Και νομίζω ότι πολλοί κόσμος έχει το πρόβλημα αυτό. Ωραία απάντηση αυτή. Ωραία απάντηση, Θεμάκο μου. Επιτυχιακό μπλουζάκι. Space Holics, παιδιά. Ο Θέμης, να ξέρετε, έχει ξεκινήσει κανάλι αστρονομίας στο YouTube και λέγονταν Space Holics. Το λογοτυπάκι είναι δικιά μου. Τι είναι αυτό? Μισό λεπτό και λίγο. Τι είναι αυτό? Έλα να τη μιλάω. Κάτσε να πάω, θα ξανανεύω γιατί αδερφέ δεν θα κοιμηθούν τα παιδιά. Παιδιά, κάτι για λίγο και πανέρχομαστε. Και επιστρέψαμε στην κανονική ροή του προγράμματος μας, κυρίες και κύριοι. Είχαμε μία διακοπή, έπρεπε τα οικογενειακά βάρη ο Θέμης έπρεπε να τα διεκπεραιώσει. Λοιπόν, τι μου λέγες τώρα για το λογότυπο, για το κανάλι λέγαμε. Λοιπόν, κανάλι, ναι. Είχαμε φτιάξει ο Θέμης, παιδιά, ένα κανάλι αστρονομίας στο YouTube. Που κάνανε, ρε παιδί μου, που μιλάγανε μαζί με το Μανώ. Το Μαλακόπουλο. Με το Μάνο, που μιλάγανε για αστροφωτογραφία. Ρε παιδί μου, ήταν σε στυλ podcast έτσι. Και μιλάγανε θεωρητικά για το πώς μπορεί να ξεκινήσει αστροφωτογραφία, τι είναι αστροφωτογραφία, μπλα μπλα μπλα. Πολύ ωραίο. Αλλά παιδιά, τα βάρη της διακυβέρνησης δυστυχώς δεν τους αφήσαν να συνεχίσουν. Αλλά δεν ξέρεις, καμιά φορά μπορεί τον κύριο Θέμη να τον πάρουμε μεταγραφή εδώ πέρα στο κανάλι και να μιλάμε και να κάνουμε εκπομπή. Όπα, έπεσε πρόταση. Δεν ξέρω τίποτα ακόμα. Okay. Λοιπόν, Θεμάκο, μου απάντησε τη δεύτερη ερώτηση και μου άρεσε να ξέρεις πάρα πολύ. Δεν περιμένα τέτοια απάντηση. Θεωρούσα ότι ίσως όταν σου έδιναν unlimited χρήματα να ήθελες κάτι παραπάνω από αυτό που έχεις. Αλλά τελικά μου άρεσε περισσότερη αυτή η απάντηση από αυτό που μου περίμενα. Είμαι ρεαλιστής. Γαμάτο ήταν αυτό. Δεν ξέρεις. Λοιπόν, νούμερο 3. Αν και μου είπες εν μέρη, για ποιο λόγο ξεκίνησε την αστρονομία, παύλα αστροφωτογραφία? Πώς το ξεκίνησες, ενώ ρε παιδί μου, τι ήταν το έναυσμα, το πρώτο κλικ που σου έκανε για να ξεκινήσεις αυτό το χόμπι? Δεν να δεις, εγώ τότε εκείνη την περίμενα στην Κεφαλονιά, ήταν το 2007, σπούδαζα τότε. Η γυναίκα μου, η Αγγέλα, είχε κάνει μάθημα αστρονομίας στο πανεπιστήμιο. Okay. Τότε.
Λοιπόν, τέλος πάντων, εγώ σαν φοιτητής τότε, πήτα χέρι πιάνω τους υπολογιστές. Ένα τσακ το μικρόφωνο σου λίγο πιο κοντά. Με είχε φωνάξει ένας δάσκαλος να του κάνω φορμάτ στον υπολογιστή, να φτιάξω τον υπολογιστή τέλος πάντων. Πήγα, τον έφτιαξα τον υπολογιστή και πρώτα όταν φεύγουμε από το δωμάτιο τέλος πάντων εκεί που είχε τον υπολογιστή, γυρνάει η γυναίκα μου η Αγγέλα και του λέει: Ρε Μάκη, λέει, τι είναι αυτό, λέει, τηλεσκόπιο που έχει εδώ. Μόλις άκουσα εγώ τηλεσκόπιο, τρελάθηκα. Μου ήρθε κατευθείαν εικόνα να βλέπω το φεγγάρι. Και όπως κατάλαβες, του λέω: Μάκη, φέρ' το εδώ το τηλεσκόπιο να το πάρω. Μου λέει: Πάρ' το και άμα καταφέρεις να δεις, φώναξε και εμένα να δω. Το πήρα, το έχω πετάξει, δεν κατάφερα ποτέ να δω και. Και κάπως έτσι ξεκινάμε. Και κολλάσαι. Και κολλάω και ξεκινάω στο χώρο της ελαστικής αστρονομίας. Το πήρα, ήταν ένα διοπτρικό κόνους 70, ένα κίτρινο. Όπως ξεκινήσαμε περισσότερο δηλαδή. Ναι, η Αγγέλα ήξερε 2-3 πράγματα από το πανεπιστήμιο. Μάλιστα. Λίγο το επίπεδόσφαιρο, ήξερε τους πλανήτες. Εγώ δεν είχα χαμπάρι. Οκ, άρα βοήθησε λιγάκι. Ναι, με έδειξε τότε είχε κατεβάσει το κάρτους του CL. Μισό λεπτάκι, γιατί έχω και εγώ τέκνη. Κυρία Κατερίνα, κάνω εκπομπή αυτή τη στιγμή. Αφήστε το πάνω στο εκεί και θα το πάρω. Γεια σας, κυρία Κατερίνα. Δεν σ' ακούει. Λοιπόν, είχαμε μια μικρή διακοπή και από τη δικιά μου την πλευρά, κυρίες και κύριοι, και η μάνα μου φέρε μπουγάτσα. Μας τα άκουσε. Ναι. Λοιπόν, για πες, συνέχισε, για τα επίπεδόσφαιρα έλεγες. Ναι, και βοήθησε και καταφέραμε έτσι να δούμε τον Κρόνο. Και μόλις είδα τον Κρόνο, ξέρω το δαχτυλίδι. Έπαθες πλάκα. Είδα ένα μικρό πραγματάκι. Εκεί σε πιάνει ρίγος, ας πούμε, και λες αποκλείεται να το βλέπω με το μάτι με αυτό το πράγμα. Τι λες. Και έτσι ξεκινήσαμε. Θυμάμαι έτσι τις επόμενες 4-5 μέρες ξεκίνησα και έγραψα τηλεσκόπιο, αστρονομία και τα σχετικά. Μπήκε στο Astrovox τότε. Μπήκε στο Astrovox κατευθείαν, σε πέταξε. Στο Astrovox, ναι. Εκείνη την εποχή ήταν πολύ μάση το Dob, το 8-inch, το λευκό αυτό το κλασικό. Τα λέγαμε τότε, Θέμη. Νομίζω τα λέγαμε τότε. Όχι ακόμα. Όχι, τα είπαμε. Το 8. Ναι, 7 με 8, κάπου εκεί μέσα. Ναι, κάπου το 8 γνωριστήκαμε. Πρέπει εκεί. Ήταν αρθό. Το θυμάμαι εγώ τον τόπο. Δεν το είχες πάρει όταν μιλάγαμε. Πρέπει να είχαμε συζητήσει πριν από αυτό. Μέσα στο Astrovox, ίσως. Μπορεί. Ή να είχαμε συναντηθεί πάνω στον Κιθερώνα χωρίς να έχεις τηλεσκόπιο. Τότε με τον Αργύρι και τον Στάθη. Θα σου πω. Είχαμε κατέβει για Πάσχα από Κεφαλονιά και είχα πάρει μαζί το τηλεσκόπιο. Και είχα έρθει στο πλανητάριο και συνάντησα στο πλανητάριο Θεσσαλονίκης. Μπράβο, ναι. Που ήταν τότε στην Αθήνα, κάτω στην. Τώρα μιλάμε το 2008, έτσι. Άντε, γεια. Μιλάμε για τόσα πολλά χρόνια, παιδιά. Ό,τι να είναι, με έχει καταστρέψει αυτός ο άνθρωπος. Φιλέ, σαν χθες είναι. Είναι πραγματικά πολλά χρόνια. 2008 είναι 18. 17 χρόνια πώς είναι, ρε. Πολλά χρόνια. Ναι. Πάρα πολλά χρόνια. Άρα κάπως έτσι ξεκίνησε την αστρονομία. Και μπήκε έτσι ξεκίνησα. Και μετά καταστράφηκε. Και μετά καταστράφηκες. Έκανα παρατήρηση. Και μετά, παιδιά, καταστράφηκε. Και μετά είπαμε να βάλουμε μια κάμερα πάνω στο τηλεσκόπιο να δούμε πώς είναι να έχεις κάμερα στο τηλεσκόπιο και εκεί πέρα καταστραφήκαμε. Εκεί είμαστε μαζί, να ξέρετε, στο σπίτι του στο Περιστέρι και είχε πάρει μια TIC 16 τότε και τα βάλει πάνω στον Dobson, το 8-inch. Όπου και τραβάγαμε το Mi 27 και βλέπαμε από μέσα. Τι χαιρόμασταν. Τι ωραία που ήταν. Εντάξει, θα τα πούμε και με το Στάθη. Θα σας κάνω εγώ μια προτάση. Μια μέρα εκπομπή με παλιές φωτογραφίες, να δει ο κόσμος πώς είμαστε. Σου έχω στείλει νομίζω μερικές, να κρατήσουμε και αυτές από το Στάθη, έχουμε να τα συζητήσουμε. Έχω αρκετές. Και από Πανελλήνιες έχω. Τέλεια. Ναι. Αυτή είναι εκπομπάρα, να ξέρεις. Τέλεια, εγώ τρελαίνομαι. Και να βάλουμε κι άλλους μέσα, όπως τον Αλέξη, ο Άλεξ, που ήταν ένα τρελό παιδί. Το Στάθη δεν τον έχω δει ποτέ σε Πανελλήνια, φίλε. Το Στάθη δεν τον έχω δει. Μια-δύο φορές τον έχω δει στο Πάρονα εγώ. Ποτέ, πιο πολλές φορές είχαμε πάει στο σπίτι του παρά να τον έχουμε δει στο Πάρονα. Που είχαμε πάει στην Κόρινθο. Πηγαίναμε πολύ μαζί, πώς το λένε, Βίλια και Κιθερώνα. Κιθερώνα και στο σπίτι του, στην Αγιο Παντελεήμονο νομίζω. Και στην Κόρινθο. Ναι, και στην Κόρινθο. Πολλές φορές. Λοιπόν, πάμε στην ερώτηση νούμερο 4. Πώς να το ξεκινήσω, κάτσε να δούμε τώρα, Θέμη. Μήπως η 4 να την κάνω λίγο πιο στο τέλος και να πάμε στην νούμερο 5 που θα είναι η 4 στην 5 και. Καλά, κατάλαβες τώρα. Λοιπόν, εντάξει, okay. Λοιπόν, θα σου κάνω την ερώτηση νούμερο 4 που είναι η 5 στην ουσία. Ποια είναι η αγαπημένη σου φωτογραφία που έχεις τραβήξει μέχρι στιγμής? Μπορείς να μας το πεις, αλλά να μου τη στείλεις κιόλας για να την δείξουμε κιόλας εδώ στα παιδιά. Λοιπόν, κάτσε να δούμε λίγο. Δες, περιμένουμε. Περίμενε. Κοίτα, είναι δύο. Ωραία. Και οι δύο με έχουν στιγματίσει, να το πω. Okay. Λοιπόν, η πρώτη είναι η Ροζέτα. Αυτή που έχεις πίσω σου. Στο πλακάκι. Μπράβο, ναι, αυτό που πεις και εσύ.
Ήταν μια περίοδο που είχα πάρει νέα κάμερα, νέο εξοπλισμό και ήταν από τις πρώτες έτσι ωραίες φωτογραφίες που είχα βγάλει με αυτόν τον εξοπλισμό. Αυτή τι είχε γίνει τότε. Είχα πάει 2 βράδια να τη βγάλω. Από Περιστέρι πήγα Αγίο Παντελεήμονα, δηλαδή πήγα Παρασκευή βράδυ, τα φόρτωσα. Είναι με QH1. Πήγαν φωτογραφίες σαν Παρασκευή. Την 8 την έχρωμη. Την 8, okay. Ναι, μόλις την είχα πάρει. 8 έχρωμη, πήγα Παρασκευή βράδυ και Σάββατο βράδυ. Δηλαδή πήγα Περιστέρι και Αγίο Παντελεήμονα και προς τα Βίλια 2 βράδια συνεχόμενα. Τι λες, έδωσε πόνο. Ναι. Ήταν τότε η αρχή που ήμασταν όλοι. Ήταν η κορυφαία του φωτογραφία, νομίζω, συγκεκριμένη παιδιά. Ήταν από τις αγαπημένες μου συγκεκριμένη. Και η επόμενη, για μένα. Η επόμενη ο Κομίτης. Νομίζω είναι η καλύτερη σου. Ούτε ροζέτες ούτε τίποτα. Αυτή τη στιγμή νομίζω ίσως είναι από τις κορυφαίες φωτογραφίες που έχω δει Κομίτη, να ξέρεις. Δεν το λέω επειδή είσαι φίλος μου, αλλά είναι πολύ καλή. Εντάξει, είναι μια καλή, δεν πιστεύω κορυφαία, αλλά είναι μια καλή. Απλά ήταν συγκυρίες. Όταν είχε έρθει ο Κομίτης, είχε πολύ κακό καιρό σε όλο τον κόσμο γενικά. Δεν καταφέρανε να βγουν πολλές φωτογραφίες του Κομίτη. Η αλήθεια είναι. Όπου έχει τρελή ανάλυση. Για πες, sorry. Ναι, οπότε εκείνη τη στιγμή πέφτει σύρμα στο Messenger από παιδιά εδώ της ομάδας στη Θεσσαλονίκη που είμαστε. Δεν πεταγόμαστε να δούμε τον Κομίτη. Με τα 1000 μύρια να μαζέψω πράγματα, τα βάλω αμάξι να πάω. Είχε πλην 5 βαθμούς. Με τα μεγάλα εξοπλισμό πήγες. Με την Nix και τα άλλα. Ήταν με Nix, ναι, και το Esprit το διοπτρικό, το D100. Okay. Και πήγαμε, είχε τρομερό κρύο, είχε πάγο στον δρόμο. Ναι. Πήγαμε στη Βάβδο, είναι ένα μέρος εδώ προς το Πολύγυρο να το πούμε, της Χαλκιδικής. Πλην 5, άντεξα περίπου 1,5 με 2 ώρες αντέξαμε, είχε πάρα πολύ κρύο και αέρα. Και έβγαλες αυτό το αποτέλεσμα. Και έβγαλα αυτό εδώ πέρα, δηλαδή μέσα σε 2 ώρες ό,τι μπόρεσα. Νομίζω είχε πάρει κάτι αυτή από 2, κάτι είχε κάνει αυτή συγκεκριμένη, κάνω λάθος. Στο Apple 2 είχε βγει η φωτογραφία της χρονιάς. Πολύ ωραία, φίλε. Φίλε, είναι εξαιρετική. Ναι. Παιδιά, συγγνώμη για τις διακοπές, αλλά είναι ένα παράθυρο εδώ και μου χάλασε το κλείδωμά του και φυσάει 8 μποφόρ και χτυπάει συνέχεια. Για πες, κάτι έλεγες για το Astrobeam. Στα παιδιά του Astrobeam είναι το Facebook των αστροφωτογράφων. Είναι έτσι ένα κανάλι που κάνεις pages και βάζεις φωτογραφίες. Ναι, παιδιά, ανεβάζεις φωτογραφίες σε υψηλή ανάλυση. Εν μεταξύ σου κάνει και ανάλυση τις φωτογραφίες, σου δείχνει ποια αστέρια είναι, κάνει διάφορα πράγματα και είναι πολύ ωραίο. Με περιορισμούς βέβαια, γιατί υπάρχει και free έκδοση και υπάρχουν επιπληρωμή εκδόσεις για να μπορείς να έχεις κάποια extra feature παραπάνω. Λοιπόν, εγώ την πήρα την απάντησή μου. Η σελίδα μου τη βρίσκουν σαν astrothemis.gr. Συνεχίζει και έχεις ακόμα το astrothemis.gr. Ναι, το έχω και σε βγάζει link στο Astrobeam. Άντε ρε! Θα τα βάλουμε όλα κάτω link, παιδιά, στην περιγραφή. Λοιπόν, κύριε Θέμη, Αστροθέμη, έχουν μείνει 2 τελευταίες ερωτησούλες. Η μία είναι τι θα πρότεινε σε κάποιον νέο που θέλει να ξεκινήσει το χόμπι. Τι θα του έλεγες, ρε παιδί μου? Πες ότι είμαι ένας νέος και λέω Θέμη, σε παρακολουθώ τόσο καιρό και θέλω να ξεκινήσω την αστρονομία, παύλα αστροφωτογραφία, δεν ξέρω κι εγώ τι. Τι μου προτείνεις να κάνω? Λοιπόν, εδώ είναι 2 τα τεινά. Ή θα πονθαρρυθεί με την παρατήρηση, ναι, ή θα το βάλεις σε κάτι ενδιάμεσο, ναι, για να μπουστάρει. Εμείς με την παρατήρηση κολλήσαμε. Εντάξει, το να βλέπει κάποιος από τηλεσκόπιο, έχουν όλοι στο νου τις φωτογραφίες που βλέπεις με τα χρώματα και όλα αυτά. Δεν είναι αυτό το πράγμα. Βλέπεις ένα αντικείμενο αχνό, ασπρόμαυρο. Οπότε πολλοί ξενερώνουν και τα παρατάνε και δεν συνεχίζουν. Πιστεύω τεχνολογικά, γιατί εμείς άλλη εποχή είχαμε κάνει αυτό το πράγμα. Ναι. Τώρα της εποχής, να το πω έτσι, το mood είναι αυτά τα προσοφθάλμια που μπουστάρουν, να πούμε, την εικόνα σαν φωτογράφηση. Ναι. Ξέρεις για ποιο λέω? Για το παιδιών. Για το Smart Eye. Πιστεύω ότι με ένα τέτοιο υλικό, δηλαδή αν ξεκινούσα τώρα, ίσως το έπαιρνα αυτό το υλικό, γιατί θα έκανα και παρατήρηση, θα έκανα και φωτογράφηση. Δηλαδή θα μπορούσα να συνδυάσω πραγματάκια. Εσύ λες αστροφωτογραφία, να μπω στη φωτογραφία, να πω παρατήρηση. Όχι, θα σου πω ότι ποια ήταν το σκέλος της ερώτησης. Είναι ένα νέο παιδί και θέλει να ασχοληθεί με τον κλάδο μας αστρονομία, παύλα αστροφωτογραφία. Δηλαδή, τι θα του πρότεινε? Εντάξει, κοίτα να δεις. Καλό είναι να έχεις να έχεις γνώσεις εγκυκλοπαιδειακές για τον ουρανό, αστερισμούς, να ξέρεις 5 πράγματα. Έτσι. Μην πας χύμα στο κύμα. Καλό είναι να κάνουμε ένα χόμπι, να το σκάβουμε και από πίσω. Ναι. Εδώ με το ψάρι μας ασχολείσαι και διαβάζεις για τα ψάρια, διαβάζεις τα δολώματα και κατάλαβες να σου το πω. Τώρα, όσον αφορά τη φωτογραφία, γιατί
Αυτό ακριβώς, επειδή πολλοί κόσμος έτσι που με ακούει ότι ασχολούμαι, Ναι. να πάρω τηλεσκόπιο, τι να πάρω, να δω, να κάνω, να ράνω. Σε πολλοί κόσμο έχω προτείνει και έχει πάρει και C-Star, ας πούμε. Ναι. Της ZWO. Που είναι ένα τηλεσκοπιάκι που βγάζει φωτογραφίες στο κινητό, ας πούμε. Που είναι και μια φθηνή λύση όμως για κάποιον να ξεκινήσει και να μπει στο χόμπι. Ναι, με αυτό παίρνεις μια ιδέα. Ναι. Μας αρέσει, προχωράς. Γιατί εντάξει, η αστροφωτογραφία μεγάλο κομμάτι είναι και επεξεργασία. Δεν είναι. Σίγουρα. Δεν έρχονται με ένα κουμπί. Και είναι και ακριβό κομμάτι. Για να κάνεις αυτή τη στιγμή σοβαρή επεξεργασία αστροφωτογραφίας, χρειάζεσαι 5 εκατοστάρικα το ελάχιστο. Ναι, πρόγραμμα, φωτογραφία, εργαλεία. Εντάξει. Είναι η μισή δουλειά. Μάλλον είναι παραπάνω από τη μισή δουλειά. Για να αστροφωτογραφείς, μπορείς να αστροφωτογραφείς, αλλά άμα δεν ξέρεις να επεξεργαστείς φωτογραφία, δεν έχει νόημα. Είναι δύσκολο. Ναι, δηλαδή. Άρα στην ουσία, ρε παιδί μου, εσύ σαν Θέμης θα έλεγε σε κάποιον, ξέρεις κάτι, ή πέφτεις στα βαθιά ή δεν πέφτεις καθόλου. Ναι. Για να μπορείς να βγάλεις αποτέλεσμα τουλάχιστον στην αστροφωτογραφία. Θα γλιτώσει λεφτά γιατί θα πάει να πάρει κάποια πραγματάκια για αρχή. Mm-hmm. Μετά θα δει ότι θέλει να συνεχίσει κι άλλο, να προχωρήσει, θα πρέπει να τα πουλήσει, να ξαναδώσει, να ξαναπάρει. Ή περιμένεις λίγο και παίρνεις κάτι πιο καλό. Ωραία. Υπάρχουν και φθηνά πράγματα να μπορέσει να αγοράσεις. Π.χ. δεν χρειάζεται να δώσεις 2.000 για κάμερα. Μπορείς να δώσεις, ας πούμε, 600 ευρώ για κάμερα. Όπως τη δικιά μου. Ναι, έχουν μπει και κινέζικες εταιρείες στο παιχνίδι και βγάζουν έτσι πραγματάκια που είναι πιο οικονομικά στη μισή τιμή. Άρα, η συμβουλή σου είναι όταν θες να ασχοληθείς με αστροφωτογραφία, μπαίνεις κατευθείαν στα βαθιά. Εν τω μεταξύ, μπορείτε να μπείτε, παιδιά, και στο κανάλι μας στο Discord, στο Greek Astrophotography Team, που είναι μια πολύ μεγάλη κοινότητα και παρέα. Και μπορούμε με την κάθε ερώτηση που θέλετε να κάνετε, μπορείτε να βρείτε απάντηση στο Abscess Research. Θα το βάλω και κάτω link στην περιγραφή για να μπείτε άμα θέλετε να ακολουθήσετε την παρέα μας και να γίνετε μέλος της. Άρα αυτό. Χώσου στα βαθιά, βούτα και κολύμπα. Ας πούμε τώρα, μετά από πολλά χρόνια, το μεγαλύτερο πρόβλημα σε εμάς είναι τα data. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ναι. Έχεις έναν αλφα εξοπλισμό αυτή τη στιγμή, εσύ ζεις στη Θεσσαλονίκη. Ναι. Πρέπει να πας να βγεις Σαββατοκύριακο να φωτογραφίσεις. Καλά, το συζητάμε αυτό. Δηλαδή, εντάξει, αυτή τη στιγμή αυτό που κάνει θράψη είναι τα remote αστεροσκοπία. Είναι αστεροσκοπία που είναι σε πολύ σκοτεινά σημεία. Θα το πρότεινε σε κάποιον νέον. Δηλαδή θέλω να ασχοληθεί με την αστροφωτογραφία. Μάλλον για μένα και αυτή τη στιγμή μπορεί να υπάρχουν δύο ειδών αστροφωτογράφοι. Αυτοί που θέλουν το δικό μας κομμάτι, δηλαδή να φεύγει πάνω στο βουνό να αστροφωτογραφίζει, και αυτός που θέλει να παίρνει μόνο τα data. Ναι. Θα το πρότεινε κατευθείαν να νοικιάσει. Ναι, γιατί όχι. Αν μου πει δεν μπορώ να έχω αμάξι, δεν μπορώ να μεταγεννηθώ, γιατί υπάρχουν και αυτά τα άτομα, έτσι. Ναι. Εμείς ξεκινάμε Παρασκευή να πάμε πάνω, να μείνουμε στο καταφύγιο, να στήσουμε, να πάμε με άλλους φίλους, να φάμε, να πιούμε, να συζητήσουμε. Κατάλαβες. Είναι και λίγο σαν εκδρομή κάθε εξόρμηση. Ναι. Είναι λίγο μπελαλίδικη, παιδιά. Πραγματικά, ειδικά ο Θέμης τώρα, ας πούμε, στη Μένη Θεσσαλονίκη. Δεν μπορεί εύκολα να αστροφωτογραφίσει για να έχει σκοτεινό ουρανό. Με τα φιλτράκια του μπορεί, αλλά για σκοτεινό ουρανό δεν μπορεί να κάνει δουλειά. Και πρέπει τώρα να μιλήσει με τον Μαν, να μιλήσει με τον τάδε. Παιδιά, πάμε στη Βροντού, πάμε στο τάδε. Παίρνει την οικογένεια, παίρνει τα παιδιά, παίρνει σκηνές. Έχει μια διαδικασία. Δυστυχώς το τελευταίο καιρό έχουμε βρει ένα ωραίο μέρος πάνω στις αίρες και μένουμε και σε καταφύγιο. Δυστυχώς. Ευτυχώς λέω. Ευτυχώς. Τι δυστυχώς. Οκ. Άρα, χώνεσαι στα βαθιά, αδερφούλη, και κολυμπάς, ρωτάς και κολυμπάς. Ναι, δεν γίνει διαφορετικά. Οκ. Θέλω να μου πεις, όπως είπες, κάνουμε πολλά ταξίδια, γενικώς. Θέλω να μου πεις μία ιστορία από τα ταξίδια σου, από τα βουνά σου, από οτιδήποτε έχεις κάνει, που σου έχει μείνει. Εγώ έχω μία. Δες ποια θα είναι. Ποια? Την ίδια θα έχουμε στάνταρ. Να το πούμε 1, 2, 3. Να πω ή να πεις? Κυθερώνας Γάιδαρος. Εσύ άλλο θα έλεγες. Ναι. Ναι, εγώ θα έλεγα άλλο. Βασικά τώρα μου ήρθε κι άλλη στο μυαλό, να ξέρεις. Εγώ έχω μία. Πες με εσύ και θα σου πω εγώ μετά. Λοιπόν, είμαστε στο. Έχουμε πάει για να παρατηρήσουμε. Τότε δεν κάναμε φωτογράφηση, εμείς παρατήρηση κάναμε. Ναι. Στον Κυθερώνα, θυμάσαι, στα Βίλια. Στα Βίλια. Και όπως είμαστε με τα. Εγώ βασικά είχα χτυπήσει, θυμάμαι, με τα δάχτυλα. Με τους μαγνήτες. Ναι, είχα να χτυπήσει τα δάχτυλα. Ναι. Μπράβο, δεν είχα πάρει τηλεσκόπιο. Είχατε πάρει εσύ, ήταν ο Στάθης, ήταν ο Αργύρης, ήταν πολύ. Ναι. Και η μαμά σου νομίζω ήταν. Ναι. Εκεί που είμαστε και παρατηρούμε και κάναμε, ακούμε ένα θόρυβο μέσα από. Και νομίζαμε ήταν κάποιο ζώο, κάποιο ελίκος, δεν ξέρω τι θα πετάγονταν. Και βγαίνει ρε φίλε ένας γάιδαρος από το πουθενά. Έχω φωτογραφία. Πήγε και μας έφαγε τα φαγητά, θυμάσαι. Έχω φωτογραφία, με τι θα την βάλω. Ήταν πολύ ωραία. Λοιπόν, εμένα μου έχουν 3 πράγματα μου έχουν μείνει, να ξέρεις, σαν ιστορία. Και τα έχουμε ζήσει και τα 3 μαζί. Δεν ξέρω αν τα θυμάσαι. Για πες. Λοιπόν, το ένα ήταν ότι κάναμε Αθήνα Κυθερώνα με το Τσίκο Ετσεντό.
Της μάνας με το κάμπριο. Το πράσινο, το Τσίκο Ετσέντο, παιδιά. Το 800 και δεν ξέρω ότι ήταν, παιδιά, δεινοπάθησε το κακόμοιρο. Και ήταν φορτωμένο με τηλεσκόπια. Από. Είχα πάει Κύθερονα με αυτό. Κύθερονα, Πάρνονα. Πάρνονα, στην Πανελλήνια είχαμε πάει μαζί. Που ήμουν φαντάρος τότε. Ναι, παιδιά. Περιστέρι Πάρνονας με το Τσίκο Ετσέντο. Εμπειρία τρελή, να ξέρετε. Το δεύτερο ήταν που μου έχει μείνει που ήμασταν στις σκηνές μέσα και ακούγαμε ράδιο Blackman, έτσι λίγο περίεργα ήταν, δεν ξέρω. Ήτανε πάρα πολύ ωραίο. Και αυτό του μαζί με το Θέμη. Και το τρίτο είναι και το κορυφαίο, θεωρώ. Θυμάσαι με τις τραγουδίστριες. Τραγουδίστριες. Τις τραγουδίστριες που κάνουν μπάνιο γυμνές στην τέτοια, στην Βρύση. Ναι. Πού το θυμήθηκες? Το έχω ξεχάσει το. Ρε φίλε μου, αυτά είναι ωραία. Είναι ωραία, τα ξέρεις. Ναι. Άρα σου έχει μείνει μόνο αυτό, δηλαδή δεν έχει γίνει κάποιο ευτράπελο, κάτι ρε παιδί μου. Να σου έχει μείνει, να πεις ρε παιδί μου, ξέρεις κάτι. Αυτό ήταν όντως εμπειρία ζωής. Μόνο ο γαϊδαρός. Ρε φίλε, εντάξει. Και ένα μετέωρο που έχω δει καλό. Εδώ στους Φιλιππέους Γρεβενών. Ναι. Το οποίο νομίζω θα σκάσει κάτω στο έδαφος. Ήταν τόσο μεγάλο και φωτεινό. Που ερχόταν κατά πάνω, σας το πω έτσι. Okay. Αυτό ήταν πολύ θεαματικό. Άρα δεν έχω ξαναδεί τέτοιο. Άρα ήταν τόσο το feeling. θεαματικό. Το feeling δηλαδή που αισθάνθηκες ναι, κατά το feeling που ότι πέφτει, ξέρω εγώ, η βολίδα. Το μετέωρο. Ναι. Και έρχεται κατά πάνω σου και σκάει, δηλαδή τελειώνει στο έδαφος. Ξέρεις, στον ορίζοντα. Wow. Και έρχονταν κατά πάνω σου. Καλό αυτό. Οκ. Εντάξει, τώρα κάτι άλλο. Έχουμε ζήσει δυνατές στιγμές. Μία δεν έχεις, κάτι δεν μπορεί. Αλλά δεν ξέρεις κάτι, μην τα πεις. Μου απάντησε το γάιδαρο. Θα τα θυμηθείς όταν θα ξανακάνουμε το επόμενο. Ο γάιδαρος ήταν τρομερό. Παιδιά, θα στον εβάλω. Θα και έχουμε και φωτογραφία. Ναι. Πήγα να τον ταΐσω, κάτι που του έκανα έτσι. Ωραία, μας έφαγε τα φαγητά. Θυμάστε, είχαν πάρει κάτι σουβλάκια πάνω και δεν μας τα φάγε. Τέλος πάντων. Λοιπόν, παιδάκια, αυτό ήταν η πρώτη μας εκπομπή Astrotalks. Νομίζω ρωτήσαμε αρκετούτσικα πράγματα το Θέμη. Δεν ξέρω, ήθελες να πεις κάτι άλλο για σένα, Θέμη? Τι άλλο να πω, μπορεί να βγουν απορίες από παιδιά, μπορεί να γράψει το chat από κάτω και να τσιλήσουμε την επόμενη φορά. Ναι, why not. Θα έχουμε έτσι αλλιώς και συνέχεια. Εγώ την πρόταση του Θέμη του την έκανα πάντως. Αν θέλει να κάνουμε καμιά εκπομπούλα, εδώ πέρα είναι. Λοιπόν, αλανάκια μου, αυτά τα ολίγα. Το πρώτο Astrotalks έφτασε στο τέλος του. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Θέμη Καρτέρη, το Γαλαξιάκια που ήταν μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ. Στην παρέα. Και ήταν. Ξεπαρθένεψε το podcast. Έτσι, Λοιπόν, όλα παιδιά, τα link του Θέμη θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή και το Facebook και το Instagram και το. Πώς λέγεται το άλλο που έχεις ανοίξει, ρε, με τα πατουσάκια? Αστροπατουσάκια. Λοιπόν, θα έχουμε παιδιά και το Discord κάτω στην περιγραφή, το σύνδεσμο για να πάτε να μπείτε για να μιλήσετε άμα θέλετε με όλη την παρέα και να σας λύσουν τις απορίες. Φιλιά πολλά σε όλους και εμείς τα λέμε. Θεμάκο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Φιλιά πολλά. Καλή χρονιά να έχουμε υγεία. Bye.